δύσκολα θα κρατηθούν μαγαζιά στον πύργο και πιστεύω ότι και μετά το Πάσχα, δίνοντα και το Πάσχα, θα κλείσουν πάρα πολλά μαγαζιά. Άσχημο αυτό για τον τόπο μας και γενικά για όλο τον κόσμο, αλλά έτσι είναι η αλήθεια. Όλοι είδαν μειώσεις στο πορτοφόλι τους. Βγήκε πλέον στην αγορά. Είναι πραγματικότητα. Κάπως έτσι περιγράφουν την κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει ο εμπορικός κόσμος λόγω της οικονομικής κρίσης οι επαγγελματίες της πόλης του Πύργου, οι οποίοι κάνουν λόγο για ύφεση στην αγορά παρά το ότι βρισκόμαστε στην τρίτη εβδομάδα των εκπτώσεων και τονίζουν πως αν συνεχιστεί αυτή η πτωτική πορεία της αγοραστικής κίνησης, τότε πολλές επιχειρήσεις θα αναγκαστούν να βάλουν λουκέτο, αφού τα έξοδα λειτουργίας των καταστημάτων τους είναι υπέρογκα και οι ίδιοι δεν μπορούν πλέον να ανταποκριθούν. Βασικά χαρακτηριστικά των φετινών εκπτώσεων είναι τα μεγάλα ποσοστά έκπτωσης από τη μία και οι λιγοστοί πελάτες από την άλλη, αφού η οικονομική κρίση και η αρνητική ψυχολογία κάνουν τις αγορές να φαντάζουν σχεδόν απαγορευτικές. Μέχρι στιγμής δεν έχουν πάει καθόλου καλά οι εκπτώσεις. Είναι πολύ κάτω από ό,τι περιμέναμε. Ναι, η κρίση, αλλά περιμέναμε ότι επειδή είναι μεγάλες οι εκπτώσεις, ότι θα ήταν κάπως καλύτερη η χρονιά αυτή. Δυστυχώς. Οι πληροφορίες μας είναι ότι μέχρι τώρα δεν έχουν πάει καθόλου καλά, αλλά δεν είναι μόνο στον Πύργο και στην Ηλία. Είναι γενικότερα στην Ελλάδα πολύ χειρότερα. Αν συνεχίσει έτσι, θα δούμε ίσως παραπάνω από ό,τι έχει βγάλει η μελέτη που έχουν κάνει για την κρίση, θα δούμε περισσότερα λουκέτα από ό,τι περιμέναμε. Αυτή είναι η αλήθεια. Γιατί τώρα τα ψέματα τελείωσαν. Και να λες ότι πας καλά, δεν γίνεται. Παρά το γεγονός ότι ο Ιανουάριος είναι ένας από τους δυνατούς μήνες για τα καταστήματα και θεωρείται κρίσιμος για την πορεία της χρονιάς, αφού οι εκπτώσεις μπορούν να δώσουν ανάσα στις επιχειρήσεις, φέτος τα πράγματα είναι δυσίωνα, αφού προσδοκίες για αύξηση του τζίρου δεν υπάρχουν πια και το γεγονός αυτό βάζει ερωτηματικά για την επιβίωση πολλών επιχειρήσεων σε μια κατά τα άλλα δύσκολη χρονιά. Όλος ο κόσμος έχει σοβαρό οικονομικό πρόβλημα. Είναι πολύ επιφυλακτικοί οι καταναλωτές στις αγορές τους. Παρόλο που έχουμε κατεβάσει πάρα πολύ τις τιμές, όλα τα μαγαζιά, η κίνηση είναι σε μέτρια επίπεδα. Βλέπετε φως στο τούνελ αυτό της επιφυλακτικότητας και των καταναλωτών? Πιστεύετε ότι κάποια στιγμή θα ανοίξει η αγορά ή γενικότερα ξεκινούν δύσκολες μέρες? Αυτό εξαρτάται αποκλειστικά από την κυβέρνηση και από τα μέτρα που έχει πάρει. Τα μέτρα μέχρι στιγμής έχουμε δει ότι δεν έχουν αποδώσει καθόλου. Το αντίθετο, επιδεινώνουν την αγορά κάθε μέρα όλο και περισσότερο. Όλα και περισσότερα μαγαζιά κινδυνεύουν με λουκέτο. Χαρακτηριστικό της κατάστασης που επικρατεί στην αγορά είναι ότι παρά το ότι οι μειώσεις τιμών στα προϊόντα είναι αυξημένες από την πρώτη μέρα κιόλας των εκπτώσεων και αγγίζουν ακόμα και το 70%, οι παράγοντες εκτιμούν ότι θα υπάρχει μείωση της αγοραστικής κίνησης ακόμα και 30% συγκριτικά με προηγούμενες χρονιές. Οι εκπτώσεις ξεκίνησαν πριν 2 εβδομάδες. Τις 2 πρώτες μέρες, 3, το ενδιαφέρον του κόσμου ήταν καλό. Έδωσε μια ελπίδα και σε εμάς ότι θα γίνει κάτι καλό για να μπορέσουμε να βγάλουμε και εμείς τις υποχρεώσεις μας. Αλλά μείναμε μόνο στην ελπίδα. Τελικά δεν ήταν ότι ο κόσμος περίμενε τις εκπτώσεις. Δεν υπάρχουν χρήματα και ο κόσμος δεν μπορεί να ανταποκριθεί και ούτε στις εκπτώσεις. Εμείς από πλευρά μας έχουμε φτάσει και κάνουμε μέχρι 50 και 60% στα ρούχα μας για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον κόσμο. Έχει λίγο κίνηση και λέω έχει λίγο κίνηση και τη λέξη καλά με τα νέα δεδομένα. Όχι με τα προηγούμενα, αυτά που ξέραμε. Με τα νέα δεδομένα είμαι ευχαριστημένη. Πιστεύετε γενικότερα ότι είναι μια περίοδος κρίσιμη για αρκετές επιχειρήσεις? Και το λέω αυτό γιατί από τη στιγμή που σε περίοδο εκπτώσεων κυμαίνεται σε μέτρια επίπεδα η αγορά, πώς φαντάζεστε ότι θα μπορέσουν να επιβιώσουν μετά εκατοντάδες επιχειρήσεις? Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ήδη δηλαδή από τα Χριστούγεννα κατάλαβα ότι τα πράγματα δεν είναι πλέον καλά. Και όταν δεν είναι για μαγαζιά που κάτι έχουν μία κίνηση, πώς θα είναι και για τους υπόλοιπους, τους λίγο πιο μικρούς, λίγο πιο αδύνατους? Ειλικρινά είναι πολύ δύσκολα και πιστεύω ότι θα έχουν πρόβλημα. Επαιρεώσεις, θα υπάρχει πρόβλημα. Είναι πολλά τα έξοδα, λέτε. Πολλά. Τα έξοδα πάρα πολλά. Στα προβλήματα επιβίωσης που αντιμετωπίζουν πολλές επιχειρήσεις έρχονται να προσθεθούν και τα ακριβά ενοίκια, τα οποία σε αρκετά κεντρικά σημεία της πόλης του Πύργου φτάνουν τις αρκετές χιλιάδες ευρώ, που σε συνδυασμό με την άρνηση των ιδιοκτητών να προχωρήσουν σε μειώσεις κάνουν τη λειτουργία των επιχειρήσεων δύσκολη υπόθεση. Καλό λοιπόν όλους να βοηθήσουν να κατεβάζουν τα ενοίκια, στα μεγάλα ενοίκια ειδικά να κατεβεί κάπως, διότι δεν αντέχει πλέον ο κόσμος, και προκειμένου να το έχουν κλειστό το μαγαζί τους καλύτερα να πάρουν το σίγουρο και ας είναι και 30% χαμηλότερα.
τα καταστήματα που έφυγαν, που δεν τους το κατέβαζαν, αυτή τη στιγμή είναι ξενίκιαστα, 6 και ένα χρόνο ξενίκιαστα. Λοιπόν, προτιμότερο τα λεφτά παρά να είναι ξενίκιαστο ένα χρόνο.